Έφυγε μια συσκευασία με λεμόνια μαζί με άλλα κοντέινερς από την Τουρκία στην Ελλάδα, κάπου στη Βόρεια Ελλάδα, και όπως οι εργάτριες έκαναν την ταξινόμηση, βρήκαν ένα σημείωμα. Στο σημείωμα έγραφε: «Είμαι ο Μιχαλάκης Θεοδούλου από το τάδε μέρος της Κύπρου, εχμάλωτος στην Τουρκία, σώστε με». Με δέος θα σταθώ μπροστά στο άγαλμα της μάνας των αγνοουμένων. Πόσο μικρός νιώθω μπροστά του. Το άγαλμα της μάνας περιστρέφεται αργά, δίνοντας την εντύπωση ότι αναζητά τον αγνοούμενό της στα 4 σημεία του ορίζοντα. Ο θρύλος της ελληνικής δημοσιογραφίας, ο κορυφαίος πολεμικός ανταποκριτής, συγγραφέας και ερευνητής Πέτρος Κασιμάτης, με την έκδοση του βιβλίου του με τίτλο «13 Περιστέρια», έφερε στην επιφάνεια την ελληνική επιχείρηση απελευθέρωσης Ελλήνων και Ελληνοκυπρίων αγνοουμένων από στρατιωτικές φυλακές της Τουρκίας. Η επιχείρηση αυτή κρατήθηκε σαν επτασφράγιστο μυστικό, καθώς ονομάστηκε έτσι, μιας και οι αγνοούμενοι είχαν τον κωδικό Περιστέρια. Ξεκίνησε, Λάμπρο, τελείως απρόοπτα, καθώς κάποια στιγμή ένας φίλος που είχε καταγωγή στην Κύπρο μου είπε την περίφημη ιστορία με τα λεμόνια. Με τα λεμόνια? Έφυγε μια συσκευασία με λεμόνια μαζί με άλλα κοντέινερς από την Τουρκία στην Ελλάδα, κάπου στη Βόρεια Ελλάδα, και όπως οι εργάτριες έκαναν την ταξινόμηση, βρήκαν ένα σημείωμα. Στο σημείωμα έγραφε: «Είμαι ο Μιχαλάκης Θεοδούλου από το τάδε μέρος της Κύπρου, εχμάλωτος στην Τουρκία, σώστε με». Για ποια εποχή μιλάμε? Τη δεκαετία του 80. Δεκαετία του 80. Πώς έφτασε σε εσάς αυτή η πληροφορία? Έφτασε από διάφορα κανάλια, αλλά μου την επιβεβαίωσε ο συγκεκριμένος άνθρωπος που είχε την έγνοια τη μεγάλη του, όπως όλοι οι Κύπροι, για όλα αυτά που συμβαίνουν στη Μεγαλόνισσο. Εδώ βρήκαμε Ελληνοκύπριους αγνοούμενους ζωντανούς και μου πέφτει το στυλό από τα χέρια την ώρα εκείνη. Δεν μου είχε ξανασυμβεί. Την ώρα που κρατούσα σημειώσεις, μου έπεσε το στυλό από τα χέρια. Υπάρχουν πληροφορίες για φυλακές που ακούγονται ελληνικά, υπάρχουν συνομιλίες αυτών των ανθρώπων με φύλακες των φυλακών που λένε δεν υπάρχουν Κύπροι εδώ, υπήρχαν πριν 6 χρόνια. Είναι μια τυραννική ιστορία, η ιστορία των αγνοωμένων. Έχει διάρκεια, ακόμα και τώρα. Πόσες επιχειρήσεις πραγματοποιήθηκαν με εντολή Ελλήνων πρωθυπουργών? Κοίταξε... Απέτυχαν? Απέτυχαν οι περισσότερες. Ο βετεράνος του πολέμου του 1974 και συγγραφέας του βιβλίου «Οι Ένοχοι», Νίκος Αργυρόπουλος, μη μπορώντας να κρατήσει τα δάκρυά του, μου λέει: σε αυτούς που εχμαλωτίστηκαν και από το 1974 και δόθε, 50 χρόνια τώρα περίπου, 49 για την ακρίβεια, σαπίζουν στα κολαστήρια των τουρκικών φυλακών χωρίς κανένας να ψάχνει να βρει ή να ζητήσει την τύχη τους. Κανένας από τους εδώ που όφυλαν να κάνουν τα πάντα για να τους επαναφέρουν στην πατρίδα. Ποιο είναι το έγκλημά τους και σαπίζουν τώρα στις τουρκικές φυλακές. Λέτε ότι πιστεύετε ότι εκτιμάτε ότι ζουν ακόμα? Εγώ γιατί ζω. Συνομήλικοι ήμασταν. Δεν έχουν δικαίωμα να ζουν κι αυτοί. Δεν απίλαυσαν τίποτα από ό,τι απίλαυσα εγώ. Τίποτα. Δεν έχουν δικαίωμα να ζουν. Βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό του Αγίου Αλεξάνδρου, ο οποίος έγινε από τον πατέρα Χριστόφορο Παπαχριστοφόρου, που ο γιος του, πολεμώντας ηρωικά, εχμαλωτίστηκε και αγνοείτο η τύχη του. Εχμαλωτίστηκε από τους Τούρκους το 1974 και μαζί με τους άλλους εχμαλώτους πολέμου
που τους ονομάζουν αγνοούμενους. Έχτισε λοιπόν αυτό το ναό σαν παράκληση στον Κύριο, τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό, για να τους προστατεύσει, να τους βοηθήσει εκεί που βρίσκονται. Έγινε λοιπόν και ένα μνημείο που αποτυπώνει τη φρίκη και το ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν χάθηκαν εκουσίως κάπου ή από λάθος τους κάπου και είναι αγνοούμενοι, αλλά εχμαλωτίστηκαν. Αυτό που δείχνει εδώ αυτό το μνημείο των ανθρώπων με τα χέρια ψηλά σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι εχμαλωτίστηκαν από τον εχθρό, άοπλοι, ή οι στρατιώτες, οι μαχητές, οι υπερασπιστές της Κύπρου, όταν έφυγε και τελευταία σφαίρα από τη θαλάμη του όπλου τους. Αυτό το μνημείο με τα χέρια ψηλά αποτυπώνει ακριβώς αυτό, το ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι εχμάλωτοι πολέμου με απαράγραπτα δικαιώματα και όχι αγνοούμενοι. Τα 13 περιστέρια ήταν ο μυστικός κωδικός για την πιο συναρπαστική, την πιο θυελλώδη προσπάθεια των ελληνικών αρχών να εντοπίσουν και να φέρουν πίσω στην Ελλάδα επιζώντες, εχμαλώτους, αγνοούμενους της Κυπριακής τραγωδίας, δηλαδή Ελληνοκύπριους και Ελλαδίτες που πολέμησαν στον πόλεμο της Κύπρου το 1974, οι οποίοι εχμαλωτίστηκαν από τους Τούρκους, βρέθηκαν σε τουρκικές φυλακές. Αποδείχθηκε ότι κρατούνταν σε τουρκικές φυλακές. Υπάρχουν και σχετικά βίντεο που αναφέρονται αρκετά χρόνια μετά τον πόλεμο, με τα ονόματά τους, σε ποιες φυλακές βρίσκονταν, ότι ήταν σε στρατιωτικές φυλακές και υπό ένα καθεστώς τους κρατούσαν εκεί οι Τούρκοι, προκειμένου είτε να τους ανταλλάξουν είτε να τους χρησιμοποιήσουν για οτιδήποτε άλλο, και είναι το δικό μας εξπρές του Μεσονυχτίου στα τουρκικά κάτραγα. Σήμερα αυτή η υπόθεση έχει μια εξέλιξη, αν και πέρασαν αρκετά χρόνια, και πολλοί από αυτούς σήμερα λογικά δεν βρίσκονται εν ζωή. Υπήρχαν όμως νεαρής ηλικίας άτομα, τα οποία σήμερα είναι σε μια ηλικία που τους επιτρέπεται, θα λέγαμε, να βρίσκονται εν ζωή βιολογικά, και παρά τις ταλαιπωρίες, το άλγος και όλα αυτά που συνοδεύουν την ταραχώδη ζωή τους, αυτοί οι άνθρωποι ακόμα και σήμερα να βρίσκονται εν ζωή. Αυτά δεν τα υποθέτουμε, αλλά επιβεβαιώνονται από απόρριτα έγγραφα, ότι βρίσκονταν σε συγκεκριμένες στρατιωτικές φυλακές και οι Τούρκοι τους μετακινούσαν κάτω δοκούν, προκειμένου να τους έχουν εν ασφαλεία, μακριά από αδιάκριτα βλέμματα δημοσιογράφων ή πρακτόρων ξένων υπηρεσιών, που θα είχαν λόγους και ενδιαφέρον να τους εντοπίσουν και να έρθει η Τουρκία σε μια πολύ δύσκολη θέση για τα ανθρώπινα δικαιώματα φυσικά. Αυτή η θηριωδία που συνεχίζεται τόσα χρόνια τώρα μετά την εισβολή έχει μια εξέλιξη ιδιαίτερα σημαντική και είμαι δημοσιογραφικά πολύ χαρούμενος με την έννοια ότι βήμα-βήμα, σπιθαμή προς σπιθαμή, ίσως εντοπιστεί κάποιος, ίσως να έχουμε τη χαρά να δούμε κάποιον και να μάθουμε από αυτόν όλα αυτά τα χρόνια, τα πέτρινα χρόνια της υπομονής, της καρτερίας και της μεγάλης αγωνίας δηλαδή, τι συνέβη, τι έγινε και πώς αυτοί οι άνθρωποι χάθηκαν από τη ζωή, βρέθηκαν στα κάτεργα, βρέθηκαν στη σκιά, υπό σκληρές και απάνθρωπες συνθήκες οι περισσότεροι, και φαντάζομαι η ζωή και η πραγματικότητα έχει να πει πολλά που η φαντασία δεν μπορεί να συλλάβει.